Άρα οι προοπτικές για τον Κυπριακό σε αυτή τη φάση που διανύουμε τώρα, ποιες είναι? Εγώ πιστεύω ότι είναι καλές για αυτούς τους λόγους που σας είπα μόλις τώρα. Πάμε για λύση δηλαδή. Στο Κυπριακό δεν μπορείς να προβλέψεις ποτέ να πεις πάμε για λύση. Όμως υπάρχουν προοπτικές, αυτό ξέρω, αυτό αισθάνομαι, αυτό βλέπω. Αυτό βλέπω περισσότερο μέσα από την έρευνα μου, από την εμπειρία μου, παρά από το τι γίνεται στις συνομιλίες με τον Κυπριακό. Μάλιστα. Το ότι τα πράγματα είναι εξ ανάγκης θα πάρουν μια τροπή προς αυτήν την κατεύθυνση. Υπάρχουν γεγονότα στην περιοχή που τρέχουν. Αλλάσουν τα δεδομένα. Έχουμε εξελίξεις στο Ιράκ, έχουμε την κρίση με την Ουκρανία, έχουμε την ενέργεια. Έχουμε μια διαφορετική Τουρκία τώρα. Πρέπει να το παραδεχτούμε και αυτό. Πρέπει να το δούμε αυτό. Πρέπει να αναγνωρίσουμε αυτό. Διαφορετικές ανάγκες και. Έχει διαφορετικές προτεραιότητες. Εγώ σας λέω να κάνω μια σύγκριση της ρητορικής της τουρκικής κυβέρνησης πριν 20 χρόνια και το αντικειμενικά. Μας έλεγα λύθηκε το Κυπριακό το 1974. Δεν συζητώ. Λύθηκε το 1974. Υπάρχει μια αλλαγή. Δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. Αλλάξαν και προτεραιότητες της Τουρκίας. Ο στρατός στην Τουρκία είχε το πάνω χέρι. Η Κύπρος ήταν το παιχνίδι του στράτου. Ήταν ο εχθρός μέσα από τον οποίο δικαιολογούσε την ισχύ του. Τώρα αυτές οι ισορροπίες έχουν αλλάξει. Ο μέσος Τούρκος δεν τον ενδιαφέρει το Κυπριακό. Δεν είναι θέμα εσωτερικό πλέον το Κυπριακό. Δεν σας λέω ότι θα τα πάρουν οι Τουρκοί αύριο από την Κύπρο και θα φύγουν έτσι. Μάλιστα. Δεν είναι εύκολες αποφάσεις αυτές. Αλλά υπάρχουν κάποιες αλλαγές τις οποίες πρέπει να τις ανιχνεύσουμε και να χτίσουμε πάνω σε αυτές.